Το e-twinning σήμερα γιορτάζει τα 10 του χρόνια. Εμείς στο σχολείο μας γιορτάσαμε με το δικό μας τρόπο. Τα παιδιά συμμετείχαν στη μεγάλη χαρά. Είναι πραγματικά μια καλή εμπειρία η επαφή με τα άλλα σχολεία του εξωτερικού αλλά και της Ελλάδας. Και όλα αυτά μέσω μιας σύγχρονης πλατφόρμας e-twinning, η οποία σου δίνει τη δυνατότητα της συνεργασίας, της συζήτησης, της δημιουργίας αλλά και της καινοτομίας σε δράσεις που μερικοί εκπαιδευτικοί μοιράστηκαν και εκπώνησαν με πρωτοποριακές δραστηριότητες. Γνωρίσαμε νέες μεθοδολογίες διδασκαλίας και μάθησης. Ανταλλάξαμε απόψεις και ιδέες, παραδείγματα και πρακτικές. Μάθαμε για τα ήθη και τα έθιμα άλλων περιοχών από σχολείο ξένης χώρας αλλά και από σχολείο συνεργατών που προσθέθηκαν διαδοχικά στο έργο μας. Εύχομαι χρόνια πολλά για τα 10 χρόνια e-twinning.